Αυτό που συμβαίνει στο μοναστήρι του Γέρακα Λακωνίας είναι τόσο σπάνιο και μοναδικό που αξίζει η διαδρομή μέχρι εδώ. Φαινομενικά αυτός ο χώρος μοιάζει συνηθισμένος, χωρίς κάτι το περίεργο. Εν τούτης, η κεντρική εκκλησία του κρύβει ένα μικρό αρχιτεκτονικό θαύμα σε ένα σημείο που δεν φαντάζεσαι. Μέσα στη μεγάλη εκκλησία υπάρχει μία μικρή πορτούλα. Θα ξεκινήσεις σκυφτός εκεί να ανεβαίνεις στα 17 απότομα σκαλοπάτια στη σκοτεινή Σούδα. Στο τέρμα της σκάλας θα βρεθείς σε μία δεύτερη εκκλησία που εκ πρώτης δεν πιστεύεις πως υπάρχει. Ο ενσωματωμένος ναός του Αγίου Γεωργίου λοιπόν βρίσκεται μέσα και περιμετρικά στον τρούλο της κεντρικής εκκλησίας Ευαγγελίστριας. Φαντάσου τον εξωτερικό στρογγυλό τοίχο του τρούλου κούφιο, σαν ένα τούνελ που θυμίζει δαχτυλίδι, το οποίο επικοινωνεί με την κεντρική μεγάλη εκκλησία μέσω της κρύπτης στο ισόγειό της. Από τα παραθυράκια στον εσωτερικό τοίχο βλέπεις από ψηλά τον κυρίως ναό της εκκλησίας ακριβώς από κάτω. Το μοναστήρι χτίστηκε στις αρχές του 19ου αιώνα και λειτουργεί ως γυναικείο